Πάντως καλύτερα όπως θα βγάλει κι άλλα λίγια. Σίγουρα δεν έχει πρόβλημα εκεί η κάμερα που την έβαλες. έχει ξεκινήσει αυτή άλλη. 20 δεύτερα. Προσοχή της πορείας δεν ασκημείς κανένας. Εδώ μας είναι την μας. Αυτό ήταν. Μια φορά καλά. 10 δεύτερα. Άρε αλήτες! Άντε καλή επιτυχία. Έξω για το κόλπε. Ρε πού είναι ρε μάλακα! Ρε μάλακα τρέχα! Τελευταία δική σου. Τι δεν με βάζει. Αναργυράκι δεν βλέπω. Γεια σου ρε σαπουνάκι έρχοντα!